Κύριε, σας το λέω να το ξέρετε, εγώ έχω πιάσει άτομο με κινητό με συντάξει. Πες ποιος είναι τώρα! Η Μαρίζα. Εγώ έχω τώρα! Αγκαλάτικα! Εγώ έπιασα μέσα στο δάσος άνθρωπο με κινητό. Σας το λέω να το ξέρετε. Πες ποιος είναι, Νικολά! Εγώ φεύγω τώρα! Τώρα! Τι είναι, Ροδικό, πες μας. Κύριε, εγώ έχω να πω ότι με συντάξει έπιασε άτομο με κινητό. Νίκο, πες τώρα ποιος είναι, πες τώρα! Η Φιδερίκη! Εγώ φεύγω τώρα! Κύριε, κάτι θέλει να σας πει ο Βαγγέλης. Κύριε, εγώ δεν ξέρω με κινητό. Βαγγέλη, πες μου ποιος είναι. Ο Δακανίκης! Σπάσει το παρελθόντος. Κύριε, να στην κατεδάσω. Εγώ να ξέρετε ποιος άτομο με κινητό. Πες ποιος είναι, εντάξει, είναι ο Βασίλης.